darling, Flooflies. I'm so excited. Καλά, θα τρελαθεί το μεγάλο κανάλι με το επεισόδιό μας. Θα τους αρέσει πάρα πολύ. Θα το πάρουν αμέσως και θα κάνουμε και 70% τηλεθέαση. Το ξέρω, Ελεονόρα, θα γίνουμε διάσημοι. Θα μας ζητάνε συνεντεύξεις, θα μας φωτογραφίζουνε. Θα γίνουμε το δίδυμο των επιτυχιών. Καλά, εννοείται ότι το δικό μου όνομα πρέπει να μπει πρώτο. Γιατί? Γιατί τα θες όλα δικά σου, Ελεονόρα. Όχι, δεν είναι έτσι, Φλούφλι. Γιατί το δικό μου όνομα αρχίζει από ε και είναι πριν από το φι. Ναι, αλλά εγώ ήμουν ο εμπνευστής της ιδέας. Ναι καλά. Ό,τι θες λες πάλι. Δική μου ήταν ιδέα, βγαλμένη από τη ζωή, βασισμένη στα βιώματά μου. Ελεονόρα, στο λέω από τώρα. Ή θα βάλουμε το δικό μου όνομα πρώτο, ή θα ονομάσουμε τον πρωταγωνιστή Φλούφλι. Είσαι στιγνός εκβιαστής, Φλούφλι. Γι' αυτό δεν ταιριάζει το όνομά σου στον πρωταγωνιστή μας. Γιατί είναι ευαίσθητος, γλυκός. Δεν είμαι εγώ γλυκός! Όχι! Αυτή τη στιγμή, όχι! Πολύ καλά, λοιπόν. Ωραία. Κάτσε, βάλει το όνομά σου πρώτο και βρες ένα όνομα για τον πρωταγωνιστή. Ναι. Τι όνομα να βρω για τον πρωταγωνιστή? Δεν ξέρω. Βρες εσύ ένα. Αλέξης. Είναι πολύ ωραίο όνομα για πρωταγωνιστή. Εντάξει, έκλεισε. Μ' αρέσει το Άλεξης. Και είναι και συνηθισμένο. Jesus, Φλούφλι, με τα συνηθισμένα. You're obsessed. Επιμένω. Σε αυτό θα επιμείνω. Okay. Have it your own way. Έτσι κι αλλιώς, ό,τι θες εσύ γίνεται πάντα. Ωραίο αστείο αυτό. Ξαναπες το να γελάσουμε. Ναι, τότε γιατί γράφεις εσύ στο κομπιούτερ? Γιατί είπαμε, κορίτσι μου, εγώ γράφω πιο γρήγορα. Ωραία, λοιπόν, Φλούφλι, θα υποχωρήσω ξανά. Έτσι. Ξανά. Αλλά θα παίξω στο serial. Μόνο έτσι θα υποχωρήσω. Ωραία. Να παίξεις. Έτσι κι αλλιώς δεν βλέπω τον λόγο να σου αρνηθώ ακόμα μια φορά. Πάλι το δικό σου θα γίνει. Πες μου τι ρόλο θες να κάνεις. Θέλω να κάνω... Τι να κάνω... Θέλω να κάνω την ωραία πληγωμένη, τη σύντροφο του Αλέξη. Ο Αλέξης πηγαίνει στο σπίτι της Ελεονόρας. Ναι, και μετά χτυπάει το κουδούνι. Είναι μέσα η Ελεονόρα? Δεν ξέρω, εσύ τι λες? Εγώ λέω να είναι μέσα, αλλά να μην το ανοίγει για να του κάνει και λίγο τη δύσκολη. Ναι, τέλειο αυτό. Και μετά ο Αλέξης φεύγει απογοητευμένος. Τέλεια, Φλούφλι. Το έχουμε καταπληκτικό. Καλά, θα μας φωνάξουν και στα τηλεοπτικά βραβεία. Πρέπει να βρω τι θα φορέσω. Έλα, έχουμε καιρό μέχρι τότε. Τώρα τι γίνεται, τώρα εδώ. Ο Αλέξης φεύγει. Ναι, φεύγει. Δεν μπορώ άλλο, Φλούφλι, κουράστηκα. I'm so tired. Ναι. Τελικά το γράψιμο είναι πολύ κουραστική δουλειά. Κι εγώ πίνασα σε που πιάστηκαν τα δαχτυλάκια μου. Στόπα εγώ, δεν μ' άκουσες. Δεν παραγγέλνουμε τίποτα. Ναι, να πάρουμε μια πίτσα, 2. Ωραία, κάτσε να παραγγείλουμε. Με απ' όλα.